could give us now your own approach, summarising what's been had and adding your own overnotes to that. Listening. Camera. Dennis, please. My dear friends, today is the second day of our 13th dialectical symposium, and I'm very happy to see the empty chairs, which already for the second day running. We discuss the future of humanity, and the assistant of Yanis yesterday said, I'm not interested in the past, I'm not interested in the nowadays, I'm interested in the future. We are discussing the future. Where is he? Yanis, where is your friend? Please, translate. Ο πρόεδρος Ιγκόρ λέει ότι σήμερα είναι η δεύτερη μέρα του συμποσίου, η δεύτερη του συμποσίου του Φιλοσοφικού Φόρουμ, με θέμα οι πολεμικές σειράξεις, πώς θα τις αποτρέψουμε. Και βλέπει βέβαια και σήμερα άδειες καρέκλες και ρωτάει τον κύριο Γαλάνη, ένας φίλος του που ήταν χτες, που ήθελε να μάθει περισσότερα πράγματα, που είναι σήμερα. Για το διαβάτη. Ο καθένας έχει τη δικιά του την προσωπικότητα και δεν είναι λίγο εγώ στην Time and probably no availability today. Αλλά το θέμα είναι ένας. Ο ένας μπορεί να αρρώστησε. One could be also sick. Μήπως λοιπόν είναι χιλιάδες και κάτι λάθος γίνεται. We could be having, he said thousands, but something might be wrong. Let's see how we can transform the whole situation. Okay. This is just... Excuse me, Mr. Igor. Σήμερα, σήμερα η κυρία Φουντουλάκη έκανε μια πρόταση για κόσμο και ο κύριος Στάθης Θεοδοσίου με πήρε το τηλέφωνο και μου είπε να βοηθήσει να οργανωθούμε και η Ειρήνη είπε για κόσμο. Ξέρετε κάτι, θα πω και στον Δημήτρη, μιλήσαμε τι γίνεται στον κόσμο, να σταματήσουν τα κανόνια, να γίνουν αυτά. Το σπίτι μας το είδαμε. Δηλαδή αυτό που λέει ο Αριστοτέλης, πρώτα τον εαυτό σου, μετά το σπίτι σου. Έχουμε κάνει λάθος στο σπίτι μας. Αν δεν διορθώσουμε και τα λάθη έχεις κάνει και εσύ, έχω κάνει και εγώ, κάνει και ο Μr. Igor. Αν δεν διορθώσουμε λοιπόν τα δικά μας τα λάθη, να μας εμπιστευτεί ο κόσμος για να έρθει, δεν θα έρθει κανένας. Το έχω πει πολλά. Δεν είναι μόνο η θεωρία. Ερχόμαστε και συζητάμε και σήμερα πάλι. Συζητάμε για τη φιλοσοφία. Ωραία η φιλοσοφία. Άρα εδώ μιλάμε τη φιλοσοφία στην πρακτική. Εμείς το περιζεύουμε αυτό και δεν το κάνουμε στον εαυτό μας. Κάνουμε ένα λάθος δηλαδή εμείς. Μιλάμε για φιλοσοφία και λέμε στον κόσμο ότι εμείς είμαστε για την πρακτική φιλοσοφία. Πούντι. Αφού δεν πώς θα τους πείσουμε, αφού εμείς δεν κάνουμε αυτό που πρέπει. Συναντιόμαστε στο γραφείο, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, και καθόμαστε 4 ώρες και το σύνολο που βγάζω εγώ για το πρακτικό είναι 5 λεπτά. Όχι, δεν είναι μισή ώρα. Αν ήταν μισή ώρα θα έχουμε λύσει. Πρακτικά λύνονται τα πράγματα. Αυτό. Mr. Igor. Mr. Gianni said that actually he believes that something different must be made, must be done. We should perhaps look at ourselves first, inside our own inner self, in our houses, like Aristotle also said, and then comes the world. Perhaps we have done the opposite thing. We have invited the world and we have not looked inside our own house, in quotation marks, inside the forum itself. And that is what he believes. Και κάτι ακόμα, μην θεωρηθεί αυτό σαν απεσιόδοξο μήνυμα. Αντίθετα το λέω, αισιόδοξα ότι μπορούμε να τα διορθώσουμε, είμαστε σε καλό δρόμο, είναι λίγος ο χρόνος μετά τον κορονοϊό που μπορούμε να βρισκόμαστε έτσι ελεύθερα και να τα λέμε και πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια σε αυτό. Για να μην θεωρηθεί ότι είμαι απεσιόδοξος, γιατί είμαι αισιόδοξος άνθρωπος, έτσι He's not a pessimistic person, of course, he's saying it in the way that perhaps if something wrong has been done,
we have the chance to turn it over and do all the positive good things that would perhaps reverse the climate. Yeah. So, Όχι άλλο, παιδιά, σας παρακαλώ. Πάει μία και τρεις. Igor, please. yeah, yeah. So, therefore, while we discussing such vital questions about the nowadays and future of humanity, and Greece is part of the humanity, therefore, I would expect that professors from the Athens University would listen because they're completely far from, let us say, from the actual things, because they are scholastic and far from life, let's say, what they are teaching students. Also, members of the government, because they govern Greece, but they don't know and they don't have any plans based on the classical philosophy, which would lead the Greek people, let's say, like the avant-garde of Europe, for example. They don't even want to listen this and to discuss this. They want to be arrière-garde, behind the Europe. And therefore, instead of 10 million, in Greece now 9 million. And, but totally it is 11 million, because 2 million come from Africa and the Middle East to substitute the Greek population in this country, in this, let's say, continent. Ο κύριος Ιγκόρ λέει ότι θα ήθελε σήμερα να δει εδώ στις άδειες καρέκλες και πανεπιστημιακούς καθηγητές να ακούσουν για την φιλοσοφία, να μας μιλήσουν για την φιλοσοφία, όπως επίσης και από την κυβέρνηση, έτσι ώστε να βρεθεί ένας καλύτερος τρόπος μέσω της συζήτησης, της διαλεκτικής και της φιλοσοφίας, της κλασικής φιλοσοφίας, ο τρόπος να έρθει η Ελλάδα στο προσκήνιο και στην εμπροστοφυλακή της Ευρώπης, αντί να είμαστε ουραγοί. Jeffrey Levitt, today in the morning, very correctly opened discussions over civic education. What does it mean? Practically, our symposium, the whole symposium of 2 days, should be devoted to this subject, civil education, because this year we have 10th anniversary of the initiative of Ban Ki-moon, Education First, when he declared that citizenry is more important than numeracy and literacy. And 10 years have passed, but no one from Greece, from University or Ministry of Education, followed the initiative of Ban Ki-moon. And they think that numeracy and literacy is more important than citizenry. Μας αναφέρει ότι πολύ σωστά ο Dr. Levitt έθεσε το θέμα του civic education, της εκπαίδευσης του πολίτη, γιατί σήμερα κλείνουν και σήμερα, αυτό το έτος κλείνουν τα 10 χρόνια από που ο Ban Ki-moon το ανέφερε πρώτος και έθεσε τα θεμέλια αυτής της σκέψης. Έκτοτε αυτό ουσιαστικά εγκαταλείφθηκε και θα θέλαμε σήμερα να το αναζωπυρώσουμε ίσως σε παγκόσμιο φιλοσοφικό φόρουμ. Ban Ki-moon declared education, civil education first, and global citizenship should be based on civil education. But United Nations, and he, like General Secretary of United Nations, he didn't point out what civil education consists from. And therefore, nobody knows what does it mean. And therefore, we have now a few people ask their opinion, and they say different things because, let's say, generally, each person for himself understands what civil education means. And we have in the internet academia such website
which publish different articles, and there are a lot now devoted to global citizenship and civil education. But all these articles completely different, keep different information and different approach to civil education. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την εκπαίδευση του πολίτη, ο Ban Ki-moon βέβαια έβαλε τα θεμέλια, το ανέφερε, ωστόσο δεν καταγράφηκε ποτέ πώς μπορεί να αποκτηθεί αυτό, από τι αποτελείται. Γι' αυτό και σήμερα υπάρχει, καταγράφεται από μια σύγχυση και ο καθένας ουσιαστικά το εκλαμβάνει διαφορετικά με βάση την υποκειμενικότητά του. Και στο διαδίκτυο επίσης ανέφερε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ιστοσελίδες με πάρα πολλά άρθρα που αναφέρουν το ζήτημα, ο καθένας το εκλαμβάνει προσωπικά. Why he declared this education first initiative? Because being a General Secretary of the United Nations, he saw that nations are not united. They are completely separate and are ready to kill each other at any moment. And this we see now, let's say, what is going on in Europe and what can happen now between United States and China and so on and so on. And he, being on the head of the humanity, could do nothing. And therefore he came to the conclusion that civil education can help to unite humanity into global citizenship. Εν ολίγης, ο Ban Ki-moon, ως φωτισμένος άνθρωπος, είδε ότι και μέσα στα Ηνωμένα Έθνη δεν μπορεί κάποιος να πει ότι τελικά τα έθνη είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους με αγάπη, ίσα ίσα το ένα θέλει να χτυπήσει το άλλο. Οπότε γι' αυτό το λόγο εκείνος σκέφτηκε και θέσπισε αυτό το θεσμό της εκπαίδευσης του πολίτη. But no one country followed this initiative of Ban Ki-moon, and even the present heads of UNESCO and United Nations just made everything to forget his initiative in order to continue the way of humanity to self-destruction to the grave, let's say. Δυστυχώς αυτή η πολύ ωραία πρωτοβουλία δεν ακολουθήθηκε περίπου στα επόμενα χρόνια. Ακόμα και ο Γενικός Γραμματέας των ΗΠΑ και επίσης και η UNESCO δεν ενστερνίζονται πλέον αυτή την άποψη ή μάλλον δεν κάνουν κάτι ώστε να προχωρήσει αυτή η άποψη και απλά κάνουν οτιδήποτε για να ξεχαστεί. The tendency to unite people, to unite states, we have, let's say, a long history. Because even Greece, if you remember, 2,500 years ago, we had Athens, it was a state. Sparta, it was a state. And many states only in Greece. The same in Italy. Only 100 years ago, Italy became Italy, but before it was several states. United States of America, comes from the states. United States of India, it is many states. United States of Malaysia, it is many 7 or 8 states. Soviet Union, it was many republics, practically states. This tendency, let's say, humanity have a long history, but why there was no one state which is trying now United States of America to make, but it makes only to dominate all the states, not to unite. Υπάρχει βέβαια στην ιστορία της ανθρωπότητας η τάση αυτή να συνενώνονται οι πόλεις κράτη, όπως είχαμε και παλιά στην αρχαία Ελλάδα, που είχαν ξεκαθαρίσει από την Αθήνα, τη Σπάρτη, η Ιταλία ήταν ακριβώς το ίδιο, μετά συνενώθηκε, τα γερμανικά ομόσπονδα κρατήδια επίσης, η Ινδία, η Μαλαισία, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Ρωσία ήταν δημοκρατίες ουσιαστικά και αυτά κρατήδια. Υπάρχει λοιπόν αυτή η τάση ενοποίησης, αλλά και από την άλλη, γιατί να μην υπάρχει, ρωτάει, μια ακόμα πιο ανώτερη ένωση, συνένωση των εθνών μεταξύ τους, σε μια παγκόσμια κοινότητα. In Europe we have, if you remember, the Rome Empire, which was very big, but it is dissolved because
there was no civil education at that time. But why? Because in 529 classical philosophy was prohibited, which is prohibited until now. And therefore, let us say, now we have European Union, but it is a union very weak. And your lovely country, Great Britain, left it because stupidity, because they don't have a unified constitution, they don't have unified ideologies, they don't have a single language and something, I mean, only the flag and the border and money, nothing more. Μας αναφέρει για την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, την τεράστια, την πολύ δυνατή, που δυστυχώς κάποια στιγμή και αυτή μετά κατέρευσε. Προφανώς θεωρεί ότι επειδή ακριβώς απαγορεύτηκε η κλασική φιλοσοφία, αυτό ήταν και ένα από τα ζητήματα που προκάλεσε την πτώση. Και επίσης αναφέρει και για την Ευρώπη ότι ναι, μεν υπάρχει μια ένωση, αλλά δυστυχώς είναι αδύναμη. Και για αυτόν τον λόγο και το Ηνωμένο Βασίλειο ουσιαστικά έφυγε από την Νομισματική Ένωση. Therefore, it was practically only one organization who followed the initiative of Pan Ki-moon and Irina Bokova, but Irina Bokova was, let us say, mostly trying to revive philosophy as a science, because 60 years before her, nobody was thinking about philosophy at all. But only she, who in 2004, let us say, made the board to accept the strategy UNESCO on philosophy. And also, as I said already, World Philosophy Day. It was also Irina Bokova, and of course the slogan, there is no UNESCO without philosophy, which now already forgotten. Ουσιαστικά επενεί τις προσπάθειες του Pan Ki-moon και της Irina Bokova της UNESCO για το ότι επανέφεραν στο προσκήνιο τη φιλοσοφία, ειδικά εκείνη το 2004, και θεσπίστηκε η Παγκόσμια Μέρα της Φιλοσοφίας. Ωστόσο, έκτοτε χρειάζονται πολύ περισσότερες προσπάθειες ώστε να αναβιώσει ο όλος θεσμός. Therefore, only World Philosophical Forum reacted to the initiative of Pan Ki-moon, and we had, let's say, a unified ideology, trans-universalism, a unified Earth Constitution, which you can find on the website. And 7 years ago, we had a constitutional convention which created a universal state of Earth. And we continue this activity by already distributing the passport of the universal state of Earth, and to involve more people. Because the state cannot work without citizens, because according to Plato, a citizen is a part of a state. If there are few citizens, it means the state very little. And therefore we need 7 billion of people minimum, I mean at least 1 billion, to be, let's say, normal universal state of Earth. But I mean, in the future, we should have all humanity to be our citizens. Γι' αυτό και το Παγκόσμιο Φιλοσοφικό Φόρουμ ήταν το μοναδικό που ουσιαστικά ήταν ο συνεχιστής αυτής της προσπάθειας του Pan Ki-moon να επαναφέρει στο προσκήνιο τη φιλοσοφία και την σπουδαιότητά της για την ανθρωπότητα. Έχουν κάνει τα συνέδρια όπου έχουν θεσπίσει τον πολίτη της γης, και μάλιστα υπάρχει και το αντίστοιχο διαβατήριο του πολίτη της γης, που μάλλον θα μας το δείξει τώρα ο πρόεδρος Ιγκόρ. Οπωσδήποτε χρειάζεται πολλής κόσμος να αγκαλιάσει αυτή την ιδέα
Και οπωσδήποτε, όπως είπε ο Πλάτωνας, κανένα κράτος δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς πολίτες. Οπότε οι πολιτιστικοί φέρνουν μια μεγάλη universal state. And you know, we have and adopted this flag of the universal state of Earth, which already is in many countries by citizens of the Earth, put, let's say, during dialectal symposia to support peace and, let's say, the life on the Earth, but not in Greece. I don't see such a flag here. Well, you brought it. We'll adopt it, but Yes, yes, Και yes. αυτή είναι η σημαία που προάγει το Παγκόσμιο Φιλοσοφικό Φόρουμ για τους πολίτες της Γης, που φυσικά αγκαλιάζουν την αξία της ειρήνης στον πλανήτη. Yes. So, therefore, back now to the civil education. Of course, let us say, you can find the minimum of civil knowledge which should our citizen to know, and it is published on the. Please, it is to you that civil education. The knowledge, minimum of civil knowledge, are on the website, and everybody can find them and to read them, because only knowing this knowledge, you can become the true Earth citizen. Και μας προσκαλεί όλους να κοιτάξουμε το website, την ιστοσελίδα του Παγκόσμιου Φιλοσοφικού Φόρουμ, όπου εκεί υπάρχουν αυτές οι αρχές της εκπαίδευσης του πολίτη, που ενστερνίζεται το Παγκόσμιο Φιλοσοφικό Φόρουμ, και ουσιαστικά όλοι θα πρέπει να εντρυφήσουμε σε αυτές. What are the main points over there? It is, of course, the big history of the humanity. Μία από αυτές τις αρχές είναι ουσιαστικά βασισμένη στη μεγάλη ιστορία της ανθρωπότητας. The knowledge about the universe, that the Earth is rotating around the sun, because many people think that it is sun which is rotating the Earth. 600 years ago. Και οπωσδήποτε η γνώση του σύμπαντος. 70% says that it is sun rotating. Φανταστείτε, ακόμα και σήμερα 70% πιστεύουν ότι ο ήλιος γυρίζει γύρω από την γη. Of course, it is in the list the unified values and vices. In, let us say, religion, it is, let us say, sins and something like that, also values and sins. But for the total people, it should be values and vices. And the list of them, there is, adopted by the classic, according to the classical philosophy. Και οπωσδήποτε υπάρχουν και οι αρχές, οι θρησκευτικές αρχές, ουσιαστικά τα καλά και τα άσχημα, και οπωσδήποτε να στηριχτούμε σε αυτά που είναι τα καλά, οι αξίες της ανθρωπότητας. Also, there are rights, human and civil rights, and duties. We have human rights, Universal Declaration of Human Rights, but nobody says about duties, responsibilities. There is no declaration of human duties, only on the website of World Philosophical Forum. There is a declaration of human duties. It is the only text which, let's say, exists in the world. Και επίσης εκεί βρίσκονται και τα ανθρώπινα δικαιώματα, βέβαια, τα δικαιώματα του πολίτη, αλλά αυτό υπάρχει βέβαια και σε άλλες ιστοσελίδες καταγεγραμμένο. Εκείνο που είναι μοναδικά καταγεγραμμένο στο Παγκόσμιο Φιλοσοφικό Φόρουμ στην ιστοσελίδα είναι οι υποχρεώσεις του πολίτη. Why there is no declaration of human duties? Because people doesn't learn classical philosophy, which says there is no rights without duties. There is no duties without rights. But nobody knows about this. Και ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ακριβώς επειδή δεν γνωρίζουν την φιλοσοφία και ότι και η αρχή της οποίας είναι ότι δεν υπάρχει δικαίωμα χωρίς την υποχρέωση και αντίστοιχα. And of course, there is a big, let us say, ignorance from the leaders of the world, of many countries, that they don't know the table of Aristotle about how the states should be
self-organized or ruled. Και επίσης υπάρχει και μεγάλη άγνοια εκ μέρους των ηγετών του κόσμου σχετικά με τις διδαχές του Αριστοτέλη και το πώς μπορεί ουσιαστικά να κυβερνάται και να συνίσταται ως το δυνατόν βέλτιστα ένα κράτος. Because it was Plato the first who raised this subject, and he described it very carefully, and it was his, let us say, saying that a citizen is a part of a state. Και ο Πλάτωνας ήταν αυτός ο οποίος για πρώτη φορά εισήγαγε αυτό το ζήτημα με την πολιτεία του, λέγοντας ότι ότι το κράτος δεν υφίσταται χωρίς τον πολίτη και το αντίστοιχο επίσης. But Aristotle said, Plato is my teacher and my friend, but the truth is more important for me. Και ο Αριστοτέλης είπε, ναι, μεν ο Πλάτων είναι ο δάσκαλός μου, αλλά το πιο σημαντικό για μένα είναι η αλήθεια. Therefore, he made his table, which nobody knows, that on the, let's say, one table, that there are states where on the top, tyrants, because in the past, tyrants was the head of the state, tyrann, and tyrannia, it was, let's say, how a country was governed. Tyrann was the head. Και βέβαια, μάλλον σχεδόν κανείς δεν ξέρει γι' αυτό τον πίνακα του Αριστοτέλους, όπου πάνω στον πίνακα υπήρχε το πολίτευμα της τυραννίας. Tyrann came to power by force, or by money, or something like that, not through civil education. Και φυσικά ο τύραννος ανέβαινε στην εξουσία μέσω ισχύως ή μέσω χρήματος, ποτέ από εκλογή από το σύνολο. If there are some group of people, in force govern the countries, then it is oligarchia, who by money or by force came to power. Και αυτό ακριβώς ονομάζεται ολιγαρχία. Πολύ λίγοι άνθρωποι στην κορυφή να κυβερνούν τις τύχες των πολλών από κάτω. And the last one is democratia. It means uneducated people who, let's say, have some meetings and scream to each other, but let's say this is power of the people, democratia. Για την ολιγαρχία πριν είπε ότι αυτοί ανέβηκαν στην εξουσία βεβαίως συνήθως μέσω χρήματος, αλλά και εκπαίδευσης, γνώριζαν κάποια πράγματα, ενώ από κάτω ο υπόλοιπος λαός στην δημοκρατία είναι η ισχύς του λαού, ακόμα και αν είναι μη εκπαιδευμένοι. Therefore, it is three, as according to Aristotle, the worst types of self-governing, and democratia is the worst one. Κατά τον Αριστοτέλη, αυτές είναι οι τρεις χείριστες μορφές διακυβέρνησης και γι' αυτό η πιο κακή είναι η δημοκρατία. Therefore, he said, but there are three, the best one. If tyrann is civilly educated, then it will be monarchia. Educated, the head of the state, monarch. And so monarchia, it is tyrannia, educated tyrann become monarchia. Ωστόσο, αν ο τύραννος είναι μορφωμένος, τότε αλλάζει το ζήτημα και εκεί ερχόμαστε στην μοναρχία. If oligarchs are civilly educated, then it becomes aristocratia. Aristos, best out of the best. And so it means the group of civilly educated people who govern the country, it is aristocratia. Και οι ολιγάρχες αντιστοίχως γίνονται αριστοκράτες ή άριστοι μεταξύ των αρίστων, εάν και αυτοί αποκτήσουν την παιδεία. And if demos will be civically ignorant, demos will be civically educated, then it will be politia. This is the best, let us say, version of self-government of the inhabitants. Και αν ο Δήμος φυσικά αποκτήσει αυτή την παιδεία, τότε οπωσδήποτε θα έχουμε την σωστή δημοκρατία που θα είναι και το καλύτερο όλων των πολιτευμάτων. Now everybody say, oh, we make democracy, we want United States. We defend democracy, we want the state to be equal. But according to Aristotle, democracy is the worst
type of self-government. Και τώρα στις ΗΠΑ λένε ότι θέλουμε να αποκτήσουμε τη δημοκρατία, θέλουμε να την προβεύουμε, αλλά αν η δημοκρατία με βάση αυτά που έλεγε ο Αριστοτέλης είναι η χειρότερη μορφή της. And maybe you know that once Churchill said, I know that democratia is the worst type of self-government, but I don't know the best one or others. Και ο Churchill κάποτε το ίδιο είπε, ότι αυτή είναι η χειρότερη μορφή βεβαίως, αλλά δεν ξέρω ποια είναι καλύτερη. Why? Why, Stephanos? Why he said so? Because he did not learn classical philosophy. He didn't teach it. I mean, studied it, and therefore he didn't know the table of Aristotle. Therefore, he heard that this is the worst, but he didn't know the best, and this is the reason why, let us say, practically all the heads of state now ask Biden, what is, he said, democracy is the best, because he doesn't know this table, he doesn't know classical philosophy, let's say, conclusions. And this is a problem for humanity. Therefore, they, instead of teaching and sending money, not euro by euro, but all financial resources which are going to build tanks, rockets, and let's say armament, should be redirected to civil education. This should be. Και ακριβώς για αυτόν τον λόγο πιστεύω ότι ο Churchill το είπε αυτό, διότι δεν είχε ποτέ του διδαχθεί την φιλοσοφία. Αντίστοιχα και άλλοι ηγέτες κρατών σήμερα έχουν την ίδια άποψη. Η πρόταση που κάνει ο πρόεδρος Igor είναι όχι να κοιτάζουμε να πάρουμε παράδειγμα ένα ευρώ από τον κόσμο προκειμένου να ενισχυθεί αυτός ο σκοπός. Το σημαντικότερο θα είναι όλα τα χρήματα που δίδονται για όπλα, για οπλισμό, να πάνε στην εκπαίδευση του πολίτη. All this information is on the website, but nobody look into the website, nobody wants to know, let's say, civil knowledge, minimum of civil knowledge, not maximum, civil, minimum of civil knowledge. And therefore, the humanity go to the grave, let's say, step by step, to disappear from this planet Earth, which circle the sun. Και βεβαίως μας προτρέπει να πάμε όλοι σε αυτήν την ιστοσελίδα του Παγκόσμιου Φιλοσοφικού Φόρουμ, έτσι ώστε να δούμε και τις βασικές αρχές της εκπαίδευσης του πολίτη, έτσι ώστε όσο περισσότερη επιρροή ασκήσουμε και στον περίγυρό μας, αυτό να έχει ένα αποτέλεσμα ώστε να μην καταλήξουμε στον αφανισμό. Therefore, the Greek branch of the Philosophical Forum should inform this, their government, their president and their prime minister, their parliament, Greek parliament, let them learn classical philosophy and say that Greece, not democracy, no, now it is democracy, but let it be politia, according to Aristotle's advice. Και προτρέπει το ελληνικό παράδειγμα του Παγκόσμιου Φιλοσοφικού Φόρουμ να μιλήσει σε κυβερνητικούς, σε ανώτερα κλιμάκια, έτσι ώστε να ενισχυθεί η διδασκαλία της φιλοσοφίας φυσικά, έτσι ώστε από την δημοκρατία που έχουμε σήμερα να πάμε στην πολιτεία. Therefore, Pan Ki-moon, he saw all around democratia, stupid idiots around, and he said global citizenship. It means he wished that the politia should be all over the planet, so all the humanity. Και αυτό ακριβώς θέλησε να αναδείξει ο Παν Κι-μουν, να φύγουμε από την κακώς κείμενη ουσιαστικά δημοκρατία και να φτάσουμε στην πολιτεία. I wish you all the best and I thank you very much. Any questions? Please. Any questions? Θα μπορούσαμε να εκπροσωπήσετε εσείς την UNESCO στο Παρίσι, δηλαδή να πάτε να τα πείτε αυτά που λέτε όλα στο Παρίσι. Νομίζω έτσι θα ακουστούμε. Ή κάπως στον ΟΗΕ, κάπου να φτάσουμε τέλος πάντων, η φωνή μας να φτάσει σε αυτό το. And present your suggestions before UNESCO in Paris or in other high institutional level,
so that all this can be heard internationally? Look, World Economic Forum appealed already many times. Jeffrey Levitt published articles in Wall Street International, in Wall Street International magazine, addressing to Biden, addressing to General Assembly of United Nations. But United Nations is now not an organization which can decide something, because there is no Ban Ki-moon, but Gutierrez, it is a very minor person. Instead of Irina Bokova, who was, let's say, promoting philosophy, now a model from Paris who does not know the world philosophy. And to whom to address? To the people ignorant, reptiloids. In following up. Please translate. Μαρία, η απάντηση είναι ότι έχουν γραφτεί πάρα πολλά άρθρα και από τον Australian σε διάφορα στη Wall Street Journal και πάρα πολλά που έχουν απευθυνθεί στους ανώτερους του ΟΗΕ. Δυστυχώς ο ΟΗΕ λέει ότι είναι ένας θεσμός πλέον που δεν αποφασίζει, δεν έχει φωτισμένους ανθρώπους όπως κάποτε και για αυτόν τον λόγο είναι πάρα πολύ δύσκολη η πρόσβαση. Why to address United Nations? Address your parliament, address your government, address your prime minister. Here in Greece, say that you do not follow advices of Aristotle. Ίσα ίσα να εμείς πρώτα εδώ στον οίκο μας να μιλήσουμε στους δικούς μας κυβερνητικούς, τους ηγέτες μας, να πούμε γιατί δεν ακολουθούμε τις διδαχές του Αριστοτέλους. Having classical philosophy in your background, you should be the leader of Europe, but you are arrogant of Europe. You are behind Europe. Not, Brussels is the head, not, let's say, Athens. Athens should be the avant-garde of Europe and of the whole humanity, of all continents. Εμείς με αυτό το φιλοσοφικό υπόβαθρο θα έπρεπε να είμαστε πραγματικά οι μπροστάριδες της Ευρώπης και όλης της ανθρωπότητας, αλλά δυστυχώς δεν ακολουθούμε αυτές τις διδαχές φιλοσοφίας. This was the wish of Evangelos Motsopoulos, a member of Athens Academy, who thought about this. This was the thought of Irina Bokova, but now the professors and let's say leaders of the Athens University, the Saloniki University do everything to forget classical philosophy. Και αυτή ήταν επίσης η επιθυμία του Ευάγγελου Μουτσόπουλου να προαχθεί η φιλοσοφία, αλλά από ό,τι φαίνεται σήμερα οι περισσότεροι πανεπιστημιακοί είναι της σχολαστικής κατεύθυνσης. And the Greek people, when they have a rise in the prices or have not enough, let's say, salary, they go to Syntagma and close the traffic. They don't never go and say that we want classical philosophy to be revived. We want to live, not to die because of now situation which was brought by United States to self-destruction of humanity. Εμείς όταν θέλουμε να διαμαρτυρηθούμε, εμείς ως Έλληνες, συνήθως λέει κλείνουμε γύρω από το Σύνταγμα τους δρόμους και διαμαρτυρόμαστε, ενώ θα πρέπει ουσιαστικά να ζητήσουμε την παιδεία, τη φιλοσοφία, γιατί θέλουμε να συνεχιστεί η ζωή στον πλανήτη και όχι να προκληθεί κάποιος εμφανισμός. Are there any other questions? Κάποιες ερωτήσεις, γιατί έχει πάει η ώρα 1:30. Μήπως είναι εύκολο να πάτε στο μικρόφωνο. Να σας ακούμε. Εκεί στον κύριο δίπλα. Καλησπέρα σας, με μια μικρή αμηχανία που χάρηκα πάρα πολύ που βρέθηκα στο συνέδριο και μπόρεσα και άκουσα τις γνώμες σας. Το όνομά μου είναι Μαρία Χαλάνδρη. Βρίσκομαι με μια διπλή ιδιότητα εδώ. Αφενός έχω συνεργασία με τον κύριο Γιάννη Διαβάτη που είναι ρεπόρτερ και αν έχετε κάποιο ενδιαφέρον για να καλύψει τα θέματα της φιλοσοφίας από τον τηλεοπτικό χώρο,
θα μπορούσατε να επικοινωνήσετε μαζί μας και να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια περαιτέρω κινήσεις για να είναι πιο ανοιχτό επικοινωνιακά στην κοινωνία της Ελλάδας και γενικότερα στην κοινωνία των εθνών. Εγώ, αν δεν το μάθαινα από τον κύριο Γιάννη Διαβάτη, δεν θα είχα την ευκαιρία να βρεθώ εδώ. Και αυτό από την άλλη μου ιδιότητα και ως καλλιτέχνης, είμαι χορογράφος και καθηγήτρια χορού, και από την τρίτη μου ιδιότητα ως φοιτήτρια του Πανεπιστημίου, του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου και στο ΔΣ και πρώην μέλος του ΔΣ των φοιτητών και αποφύτων Ελλάδος, πάλι δεν είχα αυτή την ενημέρωση ότι γίνεται αυτό το συνέδριο εδώ πέρα και είναι τόσο σημαντικό για να μπορέσουμε να ανοίξουμε τα πεδία του μυαλού μας και της ανοιχτοσύνης μας, οπότε να μπορέσουμε να στηριχθούμε και να κάνουμε αυτό που προηγουμένως μιλήσατε, τον πολίτη των εθνών. Αυτό που ήθελα να τοποθετηθώ είναι ότι άκουσα προηγουμένως που λέγατε για τα 180 χρόνια δημοκρατίας. Λυπάμαι. Δημοκρατία δεν υπήρξε. Προσπαθούμε να τη φτιάξουμε τώρα. Δημοκρατία δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς να είναι πολίτης η γυναίκα. Δεν ήταν καν πολίτης η γυναίκα. Εγώ για να σας πω... Δεν θα κάνω διάλογο, μόνο να εκφράσω τη γνώμη μου και παρακαλώ να μου πείτε ό,τι θέλετε μετά. Εγώ ακόμα αναμένω αυτή τη δημοκρατία. Η γυναίκα δεν ήταν καν πολίτης και υπήρχαν άνθρωποι που ήταν υπόδουλοι στην Ελλάδα εκείνη την εποχή. Ακόμα περιμένω αυτή τη δημοκρατία. Και ένα άλλο που θέλω να ρωτήσω και η φιλοσοφία, ειδικά στο συγκεκριμένο συνέδριο που είναι για την ειρήνη και για τον πόλεμο, βάζουμε τον πόλεμο που είναι η αρνητική σκέψη. Δεν βάζουμε για την ειρήνη. Σίγουρα το κάθε ένα προσδιορίζεται με το αντίθετό του. Και έτσι ως άνθρωποι αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα μέσω της διαδικότητάς τους. Όπως πολύ ωραία τοποθετήθηκε και Μάλιστα. Συγγνώμη, λυπάμαι, δεν έχω μάθει το όνομά σας. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο ήλιος δεν δει και ανατέλει. Ο ήλιος μία φορά ανέτειλε και μία φορά θα δύσει. Δεν γυρίζουμε. Είναι λάθος που λέμε καληνύχτα. Δεν υπάρχει νύχτα. Εμείς το βλέπουμε σαν νύχτα. Γιατί είναι ο εγωισμός μας. Γιατί είμαστε όλοι εγωιστικά πλάσματα. Και αυτό πρέπει να το φιλοσοφήσουμε και να δουλέψουμε την ψυχολογία μας μέσα με τον εαυτό μας. Και κάτι ακόμα, πώς μπορούμε να κάνουμε ειρήνη με τους άλλους όταν δεν έχουμε κάνει με τον ίδιο μας τον εαυτό. Πόσοι άνθρωποι κάνουν και λένε ότι είμαι φιλάνθρωπος, είμαι φιλόζωος. Τα ζώα, ακόμα περισσότερο και από τους ανθρώπους, είναι τόσο αγνά και αθώα. Και δεν κάνουμε ειρήνη ούτε με αυτά. Λέμε, αγαπάς τα αρνάκια, ναι, τα αγαπάω. Τα αγαπάω πάρα πολύ ψητά με πατάτο στο φούρνο. Όχι, δεν τα αγαπάς. Αγαπάς το παιδί σου, θα το φας και αυτό με ψητό με πατάτο στο φούρνο. Όχι, δεν έχεις ιδέα τι είναι αγάπη. Κάνε ειρήνη μέσα σου. Είμαστε ό,τι τρώμε. Το είπαν οι αρχαίοι. Ας το κάνουμε πράξη. Ειρήνη στη ψυχή μας, στη σκέψη μας, στο λόγο μας, στη νόησή μας, σε όλα μας τα πιστεύουμε. This is Maria, thank you so much. She mentioned a lot of things with her identity as a choreographer and artist. And actually she is here because of Mr. Zavatis, who is a reporter and also places herself and himself at the service of the World Philosophical Forum if we need more attention from the public and the media, of course. And she talked to us about, in brief, how we can first make peace in ourselves and then try to spread it all over humanity towards both genders, because women have been deprived for such a long time from their rights towards animals and, of course, towards all human beings. Stefanos. Yes.
Finished. Yes. Do you want something to say? Just to say something after you're done. You're done, right? No, yes. I said. Είναι 2 η ώρα. Can I just? You finished what you were? Yes. All right. I'll just take the floor for a couple of minutes to say something. Thank you very much. Later, I advise everybody to make a photo together with the flag. Επειδή έχουμε προχωρήσει πολύ, 2 λεπτά μόνο θα μου δώσετε να πω 2 λόγια. Καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you very much for your views of your first about everything. It was almost covered everything. Λοιπόν, τον ευχαριστώ για αυτά που μας είπε. Θα ήθελα να πω το εξής και θα παρακαλέσω την αγαπητή Ειρήνη να το μεταφράσει στα αγγλικά. Καταρχήν, επί του πρακτέου και σε πολύ έτσι, αν θέλετε, πραγματιστικά θέματα. Όποιος επιθυμεί να ενεργοποιηθεί στα πλαίσια του Παγκόσμιου Φιλοσοφικού Φόρουμ και δει το ελληνικού που το εκπροσωπεί, μπορεί να πηγαίνει να γράφεται στα γραφεία μας που είναι Πατησίων 131, πληρώνοντας τη συμβολική συνδρομή των 20 euros. Μπορεί επίσης και επιβάλλεται, θα έλεγα. Τρίτος όροφος στο ΕΝΠΑΝ. Ναι, εκεί. Πατησίων 131 στα γραφεία των ΕΝΠΑΝ και και εμείς θα έχουμε οικειοποιηθεί και η Γενική Χορηγία του φίλου μου Γιάννη Καλάνη. Εκεί μπορεί να έρχεται και να γράφεται για δε την υπόθεση του πολίτη του κόσμου. Το έχουμε πει πολλές φορές, αλλά καλό είναι να επαναλαμβάνουμε. And it's right for you to point out that we should encourage people to log in the forum and get the ideas of what really basic education, civil education consists of. Δηλαδή, να μπαίνετε στο site, το κεντρικό, που είναι το μπορείτε να το δείτε βάζοντας και απλώς Παγκόσμιο Φιλοσοφικό Φόρουμ στο Google, όπου εκεί θα δείτε τι ακριβώς συνιστά την έννοια του πολίτη του κόσμου, τι αρχές, τι δικαιώματα κλπ. Αυτό δεν είναι το site το ελληνικό. Εκεί υπάρχει αυτό που σας λέω μόνο στο διεθνές, το www.unesco.org. Θα το βρείτε για να μην σας κουράζω, αν βάλετε απλώς φιλοσοφικό φόρουμ στο Google. Δεν είναι θέμα να πληρώσει κανείς μόνο για να γίνει πολίτης του κόσμου, έτσι, προς Θεού, είναι να ασπαστεί αυτές τις ιδέες. Και ήθελα να πω και το εξής για να κλείσω. Μία πρόταση γιατί οι καιροί ουμενετοί και πραγματικά μπορεί από μέρα σε μέρα να έχουμε εκρηκτικές εξελίξεις στο πεδίο του πολέμου. Εμείς δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα γιατί δεν έχουμε τα ενία του διακυβέρνηση. Μπορούμε όμως να κάνουμε το εξής και θα το πω τώρα, θα το κάνω πρόταση στον κύριο Kondrashin. Να προτείνει ως πρόεδρος του Παγκόσμιου Φιλοσοφικού Φόρουμ σε όλα τα παραρτήματα να εκδώσει το καθένα από ένα ψήφισμα μέσω του Διοικητικού του Συμβουλίου ή της ομάδας που το κυβερνάει, με όποια έννοια, προς τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, εφιστώντας του την προσοχή στο ότι πρέπει να καταδικαστούν οι πόλεμοι γενικότερα και δύο παρών στην Ουκρανία και ο καθένας, αλλά αυτό να εκφραστεί από τη βάση. Γιατί ξέρετε, κάθε πραγματική αλλαγή από τη βάση ξεκινάει, όχι από την κορυφή. Κατά συνέπεια, αν στείλουμε ένα ψήφισμα, ξεκινώντας και από εδώ, αλλά να το πούμε το οίκο σαν πρόεδρος να προτείνει και σε όλα. Για φανταστείτε 60 εθνικά παρατήματα που έχουμε του Διεθνούς Φιλοσοφικού Φόρουμ να στείλουν ένα τέτοιο ψήφισμα στην ΟΗΕ. Θα έχει μεγάλη απήχηση. Και αν ακόμα δεν είναι τα 60 και είναι τα 50, τα 40, θα έχει μεγάλη απήχηση. Θες να το μεταφράσεις αυτό, είναι. I said, yes. I think it would be a very good idea if you, as president of the WPF, address each and any of the 60 branches we have and encourage them to send a statement to the United States condemning the present war action and any war action in the sense that we are speaking on behalf of the people we represent and our countries. And I said that if the grassroots, like common people, speak, that's very strong indeed, because it's the grassroots we all care for, not the leaders. No, they are reptiloids. They are not. Yes, but I think it's worth making that effort. If you just encourage these branches to do so, even if it's 50% of them that will obey, it will really be a great Greece, the best country of philosophy, empty hall. Why?
that's not a matter to discuss right now. But if you, as president, We discuss crucial issues and no one, from the Greek society. Only 10 activists. I'm pretty sure there will be minds in the United Nations, maybe not the majority, but quite a good percentage, which will heed this advice and take action towards, So if you just encourage these branches, starting maybe from here or maybe from Malaysia, we'll be there in a few days to do so, and that will be patterned and also followed by others, that will have certainly an impact to that. I think you should take action towards this. Okay, λοιπόν, το είπα και στα αγγλικά, το ακούσατε στα ελληνικά. Πιστεύω ότι για κάτι τέτοιο θα παίξει πραγματικά ρόλο. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, είμαστε 1,5-2 παρά 20. Καλούμαστε να είμαστε πάλι στις 3 πίσω για να συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας και μέχρι τότε εύχομαι καλή δύναμη. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Να μας ακούσατε. Now φώτα. Όλο μαζί. Come everybody. We have very few, I propose to be in the afternoon, where will be everybody, we are 5 people. Okay, we discuss here crucial things and let them be. Who wants to join? Come to us. Μαρίνα, σε να περιμένω. Also take my Θα περάσω να μου πει. gift. Εκείνα, άντε πήγαινε πάνω. Πήγαινε κι εσείς. Δεν έχει σημασία. Δεν ήσασταν εδώ. To Maria. Όλοι. Όλα. Please come. Γεργίνα, έλα. Μην με καθυστερείς τώρα. Άιντε. Πήγαινε, παρακαλώ. Πιο πάνω, εκεί. Μυριτσόνι, εκεί. Γιατί να μου πεις, κάτσε στο σκαλάκι και εσύ. Κάτσε στο σκαλάκι. Μπράβο. Θα κλείσουμε τη σημαία, όχι εκεί. Δεν θέλει. Εντάξει, ναι. Ωραία. Please from the other. Το τηλέφωνο. Because this was made for Greece, but this is for humanity. Photo for humanity. Πού είναι το δικό σου? Για βρες. Έτσι, Kondrashin. Ναι, το βλέπω. Δύο λεπτά. Έχουμε άλλον έναν. Έρχομαι εκεί κοντά σου. Εντάξει. Εντάξει. Ρίχτε και κανένα χαμόγελο. Ωραία. Να βγάλω και Ξαναβγάλε για να... Μην κατεβείτε. Κάτσε. Αφού τις έχω βγάζει ρε παιδιά, αφού θα σας στείλω τόσες φωτογραφίες. Κρίμα είναι. Μαρίνα, έλα εσύ πάνω να βγάλουμε... Όχι κι άλλες τώρα, θα πάρω αυτό. Μισό λεπτό να βγάλουμε. Εντάξει. Έλα πάνω βρε Χρήστο. Έβγαλα. Δεν θέλει άλλο. Να είναι... Ναι, Γιάννη, έλα. Δεν είστε, Γιάννη, έλα. Δεν είσαι άσχετα, αλλά βγήκατε. Έλα, άστο αυτό. Ξέρετε να χειρίζεστε, έτσι. Εστιάζετε λίγο και μετά πατάτε. Εστιάζετε σημαίνει πατάτε λίγο στην αρχή για να κάνει μόνο... Περνάει από το ίδιο σημείο. Πιο πίσω γιατί δεν τα χωρέσουμε όλοι. Και ακόμα. Βλέπετε όλους μέσα.
Ακόμα πιο βαθιά, έτσι.